ξεκινήσουμε με ένα ρεπορτάζ της Αφροδίτης. Ωραία. Σχετικά με το κόκκινο δωμάτιο. Ναι, γι' αυτό το φόρεσα. Να το ξεκαθαρίσουμε, να τελειώνει. Πολυμερείς το χτίζανε, το βράδυ γκρεμιζόταν. Έχουμε μία αποκλειστική είδηση, η οποία κάνει λίγο πιο δύσκολη την κατάσταση. Ναι, δεν είναι κόκκινο δωμάτιο, είναι... Room service. Είναι αρένα. Ωραία. Είναι room service. Ναι, πριν από καιρό είχαμε ακούσει σε συνέντευξη του Δημήτρη Αποστόλου ότι είχε διατυπώσει κάποιες ενστάσεις για το ότι το κόκκινο δωμάτιο πάει να βγει χωρίς αυτόν. Και είχαν πει τότε, μα δεν είναι το κόκκινο δωμάτιο. Που είναι το έτερο συγγραφικό ίμιση του Ρίδα. Ακριβώς. Για πολλά χρόνια, δύο ξένοι κτλ. Ο Δημήτρης Αποστόλου, λοιπόν, έχει κάνει εξώδικο στον Αλέξανδρο Ρίγα και στον Sky, στο οποίο ζητά να πληρωθεί τα πνευματικά του δικαιώματα για τη σειρά μέσω της δικηγόρου του Έλλης Ρούσου και λέει γιατί δεν ρωτήθηκε για να αναβιώσει η σειρά, δεν τον ενέταξαν στη συγγραφική ομάδα. Άλλο αυτό τώρα, άσχετο με το Sky. Αυτό είναι εξώδικο πλήρως. Άσχετο με τα γυρίσματα, με τους ηθοποιούς, είναι άλλο. Με το κανάλι, με την εταιρεία παραγωγής. Δημήτρη μου, μα δεν είναι το κόκκινο δωμάτιο. Όχι, είναι το κόκκινο δωμάτιο, αλλά τι γίνεται. Επειδή η ταινιοθήκη του Μέγκα είναι στην Τράπεζα Πειραιός, γιατί θα βγει σε πληστηριασμό όπως γνωρίζουμε, δεν μπορείς να πατήσεις πάνω σε αυτόν τον τίτλο και να βγάλεις ξανά κόκκινο δωμάτιο. Υπάρχει μια εμπλοκή νομική σε σχέση με την τράπεζα. Μόνο στην περίπτωση του Λάκη Λαζόπουλου έγινε αυτό εδώ στον Αντένα, γιατί τα δικαιώματα των 10 μικρών τα είχε ο ίδιος ο Λάκης. Ακριβώς. Λοιπόν. Είναι μαλωμένοι αυτοί οι δύο. Ναι, δεν μιλούνται εδώ και χρόνια. Και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι υπήρξε και άλλη μια εμπλοκή λίγα χρόνια πριν, όπου ήταν να βγει σε ταινία τον μπαμπά Μην Ξαναπεθάνεις Παρασκευή. Και πάλι ο Δημήτρης δεν επέτρεψε, εάν δεν εισέπρατε τα πνευματικά δικαιώματα και δεν συμμετείχε στη συγγραφή της ταινίας, είδε να τη σκηνοθετήσει ο Λευτέρης Γιοβανίδης και δεν βγήκε ποτέ η ταινία. Τώρα λοιπόν τι γίνεται, γιατί εδώ είναι το σοβαρό. Έχουν δει τα τρέιλερ, έχουν δει το τι γίνεται, συνεντεύξεις, ρόλους κτλ. Και είναι πεπισμένοι ότι πρόκειται για το sequel του Κόκκινου Δωματίου, το καταθέτουν και στο εξώδικο. Σε περίπτωση που δεν ικανοποιηθεί ο Δημήτρης Αποστόλου και δούμε κάποια στιγμή το πρώτο επεισόδιο της σειράς, θα κάνει ασφαλιστικά μέτρα και θα εμποδίσει την προβολή της. Μετά λέτε για τα άστρα. Λάθος μέρα ξεκινήσανε. Ανάδρομος. Λάθος μέρα έγινε η συζήτηση. Σε μια σειρά μου κάνανε πρόταση να κάνω και εγώ γκέστ και γιατί γκρεμίσει. Ας σου είχαν κάνει πρόταση. Και χτες εκλήθησαν οι ηθοποιοί να υπογράψουν νέες συμβάσεις. Γιατί? Για κάποιο λόγο, ο οποίος ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί, γιατί έχουν αντιδράσει και ήδη. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Καλά, ξεπερδέματα να πούμε τώρα. Γιατί είναι δύο ωραίες πένες, έχουμε δει δύο ξένους, έχουμε δει φοβερές σειρές από τα δύο αυτά παιδιά. Σταύρος, Ερήτε, Ζαϊμίτο, έκαναν μαζί. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Πολύ, πολύ, κρίμα. Ο Δημήτρης πάντως πρέπει να...